Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Poppy Playtime. Πέμπτη φορά που μας κλείνει το Mobile το βίντεο για την ποιότητα που έχω βάλει. Και χαμήλωσα λίγο τα πι, μπας και μπορέσουμε, τα βάλε 7-20. Λοιπόν, τώρα πάμε, επειδή εδώ έχει ένα τρενάκι, να δούμε τον κωδικό. Πράσινο, κόκκινο, κίτρινο, ροζ. Λοιπόν, παιδιά, να ξέρετε ότι θα σας πω και το κανάλι σε λίγο. Λοιπόν, τώρα που θα βάλω την κασέτα θα σας πω το... Λοιπόν, παιδιά, το όνομα μου είναι Mini, sorry, Drift Pro Mini, και ο τίτλος του βίντεο μου του πρώτου είναι Schoolboy, το πρώτο μου βίντεο Schoolboy Runaway. Τέλος πάντων, καλό για να το κάνω επειδή δεν παραχάρει. Μην πάει σε όποιος θέλει αυτές τις ιστορίες θα φτιάξω το Instagram σε λίγο καιρό που θα μου στέλνει. Θα σας το πω και θα σας τις διαβάζω. Λοιπόν, το είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο αυτό. Μου δώσε το μπλε χέρι, παιδιά. Να το μουτζώσουμε λίγο. Πάρτε. Είναι Poppy Playtime. Άντε από εδώ. Fire. Παιδιά, κάνω λίγο καλομαρίτσες για να γελάμε. Λοιπόν, εδώ πέρα ανοίγουμε αυτό. Εντάξει, δεν είναι και τίποτα δύσκολο γενικά το game, το έχω ξαναπαίξει. Δεν είναι βέβαια από πολλά χρόνια όταν μπορώ. Ξέχασα να αναφέρω το κανάλι της, είναι Crystal M, και το πρώτο της βίντεο λέγεται Εγώ είμαι γάτα, με κεφαλαία γράμματα όλα. Ναι, κάντε την follow και like. Και κάντε το Χάγι Βουγουάγι, παιδιά, μας κάνει την τιμή να μας τραγουδήσει λίγο, οπότε θα το μουντζώσω εγώ. Πάρτα. Πέρα το πλάσμα χαζί. Τώρα θα μου πετάξει ένα κλειδί. Τι μου δίνεις το κλειδί, ρε? Βασικά μου κάνει μεγάλη τιμή. Ας γελάσουμε, παιδιά, λίγο. Γιατί άμα δεν γελάσουμε στα βίντεο, που θα γελάσουμε? Λοιπόν, εδώ πέρα, παιδιά, είναι πανεύκολο. Και τα λέω τώρα και λίγο παραπάνω παράξενα, επειδή έχω κάνει... Προσπάθησα να ανοίξω αυτό το τώρα. Δεν μου το κλείσε. Και ναι, οπότε γι' αυτό το λέω λίγο παράξενα και το κάνω λίγο παράξενα. Από εδώ θα μας το χέρι. Θα φέρω την Poppy εδώ, κάνει χωριά μετά. Δεν ήξερα, παιδιά, ότι ο Χάγι Βουγουάγι ήταν και ο Μπόμπο μας τώρα. Τι μας βάλανε αυτή τη μουσική? Σαν τρομακτική. Τέλος πάντων. Λοιπόν, παιδιά, εδώ πέρα είναι αυτό. Επίσης το game αυτό είναι πολύ ωραίο, γιατί το έκανα για τον κόσμο, επειδή είναι ωραίο παιχνιδάκι να το δει ο κόσμος. Όπως είπα και πριν, κάνουμε, πώς λέγεται, ένα λεπτό.
φορές επειδή είναι και τα πρώτα μου βίντεο κάνω πολλά. Μην, παιδιά, περιμένετε λίγο να το θυμηθώ, μην ανησυχείτε. Λοιπόν, το είπα και πριν, μην με κάνετε που θέλετε, μην με κράζετε γενικά στα σχόλια και γενικά, γιατί εντάξει είναι και τα πρώτα μου βίντεο. Όπα, τι έγινε ρε παιδί, πάρτε μου το. Αυτή η πόρτα παιδιά πολύ βαριά. Μην την ανοίξουμε όλοι, θα διοικήσουμε πολύ. Λοιπόν παιδιά, είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Τώρα... να μου δώσει και το κόστος αυτό. Και το βάζω λίγο ωραία. Άντε τέλειωνε! Μια ώρα. Με κοιτάς έτσι εμένα. Με κοιτούσε παιδιά παράξενα. Οπα, ανοίγει η πύλη. Εδώ νομίζω ότι θα μας κυνηγήσει το χαγκουάγι και θα μας κάνει να χυστούμε πάνω μας. Λίγο. Γιατί είναι δύσκολο μέρος. Όχι παιδιά, είναι κάτι πανεύκολο σχετικά. Απλά πρέπει να πάρω το ρεύμα από ένα σημείο. Να το. Και γενικά όλα αυτά. Τώρα τι θα γίνει. Όπα, με πήρε. Ρε, πού με πας ρε. Πού με πάει δεν ξέρω κι εγώ που. Δεν θυμάμαι γιατί και πολύ παιδιά το Poppy Playtime. Σήμερα θα παίξουμε και το 2 και θα είναι το τελευταίο, ίσως το τελευταίο βίντεο για σήμερα. Εκτός και αν θέλω να παίξω και άλλο. Ίσως και να παίξω το Chapter 2. Να γελάσω λίγο πάλι. Και ναι. Όπα, θέλουν να μας παίξουν πάλι το ωραίο τραγουδάκι. Αυτοί δεν θέλουν να μου κάνουν την τιμή. Απορώ πως δεν με κοιτάει αυτό πάλι. Όντως. Τέλος πάντων. Χαράκτα. Και αν έκανε και μια φράση. Τώρα και αυτό είναι ένα πάλι. Κάνουμε αυτό. Την έχουμε βάψει μέχρι να το κάνουμε λίγο. Όχι παιδιά, αφήστε το σας συγκίνημα που την έχουμε βάψει. Όχι απλά το λέω τώρα. Εδώ να πω ότι την έχουμε πολύ άσχημη. Τώρα για αυτό θα μου δείτε μια ώρα. Λοιπόν, τώρα να δείτε τι θα πάθουμε. Τρελαθούμε όλοι.
παραλίγο να πέφτα. Μήπως με το κόκκινο χέρι. Παιδιά, πέφτω. Έπεφτα. Όπως είπα και πριν, είναι το πιο δύσκολο το game. Το δύσκολο τελικά. Χτύπησε. Όχι. Δώσε. Μαμά, μη μιλάς, κάνω βίντεο λίγο. Και τέλος πάντων. Ναι ρε μαμά, εντάξει. Sorry παιδιά, μπήκε λίγο η μάνα μου. Και ναι. Παιδιά, sorry, όπως είπα και πριν. Και κλασικά εδώ. Ωχ, τι έκανα παιδιά. Χαζομάρα μεγάλη. Να πω εδώ τι έκανα. Γίνεται πάνω σε αυτό το σίδερο. Οπ, παιδιά γίνεται πάνω σε αυτό το σίδερο. Και πάνω στο σίδερο. Ωραία. Λοιπόν τελικά τι θα κάνω. Κάνω με τον πιο δύσκολο τρόπο. Αλλά δεν πειράζει. Θα το κάνω και δεν πειράζει. Τελικά εύκολο ήταν. Σταματήστε με αυτό το power on. Μετά αυτές οι μισές. Εμένα μου αρέσει. Δεν ξέρω τι αρέσει. Έτσι το βλέπετε. Ελπίζω να μην είναι σημαντικά στο χρόνο αυτό. Πάμε εδώ. Έτσι δεν κάνουμε βίντεο. Και... ναι. Συγχωρέστε με λίγο. Ελπίζω να μην ξαναδούμε. Και ναι, τέλος πάντων, τώρα μας έφτασε αυτό το αρχιάκι το οποίο το βάζουμε εκεί μέσα και θα μείνει αυτό. Δεν ξέρω με ποια λογική λειτουργεί αυτό. Αλλά είναι εδώ αρχιάκι.
Άλλη. Ένα μου αρέσει. Για να δούμε. Παιδιά! Με κυνηγάει ο Χάγκη. Ξέρετε τι τρόμο ρίχνεις όταν... Τι άγχος ρίχνεις όταν σε κυνηγάει. Είναι πολύ αγχωτικό το παιχνίδι. Και κυρίως όταν σε κυνηγάει αυτός. Είναι το κάτι άλλο. Κάπου εδώ θα τελειώσει το βίντεο. Καθώς θα βρω την μόπη και θα και... Το chapter 1 δεν μπορώ να πω ότι ήταν ένα πολύ δύσκολο game. Πιο μετά θα ανεβάσω και ένα ακόμα βίντεο το Poppy Playtime chapter 2. Ακόμα πιο δύσκολο. Και είπα να ρωτήσω τα καταφέρω. Ίσως και το 3. Αλλά το 3 όχι τώρα γιατί... Υπήρχε ένα πρόβλημα έτσι. Με τα graphics όπως είχα πει και follow me, κάντε και την αδελφή μου. Όπως σας είπα και πριν, το κανάλι της αδελφής μου είναι Crystal M και το πρώτο της βίντεο εγώ είμαι γάτα με κεφαλαία γράμματα. Το δικό μου πρώτο βίντεο είναι το πρώτο μου βίντεο School Boy Run Away και μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe, εγγραφή στα κανάλια μας και των δύο και πατήστε το καμπανάκι και το κουδουνάκι και μην χάνετε τα βίντεο γιατί μας περιμένουν πολύ ωραία βίντεο και εγώ πιστεύω ότι δεν θα πρέπει να τα χάσετε. Εγώ σας τρώω λίγο τον χρόνο εδώ πέρα. Όποιοι βλέπουν μέχρι το τέλος, ελπίζω να το δουν μέχρι το τέλος. Γιατί έχω να ανακοινώσω ότι είναι τέτοιο, πώς λέγεται. Είναι το τέλος του βίντεο και έχω να ανακοινώσω ότι το επόμενο βίντεο θα είναι από το Playtime chapter 2. Γιατί μέσα από είναι ίσως θα είναι κάτι άλλο, θα σκεφτώ ακόμα και τέτοιο, γιατί θέλω να μην πω κάτι που θα δούμε. Τώρα δεν είμαστε σίγουροι για αυτά. Γεια σας, κλείνουμε, παιδιά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!